Κύριε Σαριδάκη, καλημέρα. Γεια σας Γεράκη, καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές του 984. Να σας ακούσουμε, γιατί αυτά τα οποία καταγράφεται και ως κοινωνικός λειτουργός και επικεφαλής της κοινωνικής αφύπνισης, νομίζω ότι μόνο ενδιαφέροντα μπορεί να είναι για την τρίτη ηλικία. Η παρούσα εκδήλωση, όπως σωστά προείπατε, προγραμματίζεται για την Τετάρτη 2 Οκτωβρίου και ώρα 10 το πρωί στην αίθουσα εκδηλώσεων του ΚΚΦΠΗ του πρώην Καπίλα, δηλαδή του Μασταμπά, οδός Λευτερέου 34, και φέρει τον τίτλο «Τρίτη ηλικία, οι άνθρωποι μας». Πρόκειται για πρωτοβουλία της Εθελοντικής Επιστημονικής Κοινωνικής Ομάδας της Κοινωνικής Αφύπνισης, σε συνεργασία με την Αντιδημαρχία Κοινωνικής Μέρινας και τη Διεύθυνση Κοινωνικής Ανάπτυξης του Δήμου Ηρακλείου. Και σκοπό έχει την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση περί θεμάτων που ανάγονται στην τρίτη ηλικία. Στην εκδήλωση αυτή έχουμε την τιμή να παρευρίσκονται για να τοποθετηθούν καταλλήλως και να απαντήσουν σε χρήσιμα και ουσιαστικά ζητήματα εξαίρετοι ομιλητές και σπουδαίοι ως άνθρωποι και επιστήμονες. Και αν υπάρχει χρόνος να τους αναφέρουμε. Παρακαλώ, βεβαιότατα. Ναι, είναι ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Γνωσού, κ. Μεθόδιος εξ της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κρήτης, ο κ. Αντώνιος Πασπαλιάρης, Διευθυντής Κοινωνικής Ανάπτυξης του Δήμου Ηρακλείου, ο κ. Σημειών Παναγιωτάκης, παθολόγος, γυρίατρος, διευθυντής εσύ στο Παγνί, ο κ. Βασίλειος Κούδας, ψυχίατρος, διευθυντής εσύ στο Παγνί επίσης, η κ. Φωτεινή Αναστασίου, γενική γιατρός, διευθύντρια εσύ, συντονίστρια του Δημοτικού Ιατρείου Ηρακλείου και της Τέταρτης Τόμης, και η κ. Σοφία Θανασούλα, ψυχολόγος στο Σύνδεσμο Μερών Γυναικείων Σωματείων Ηρακλείου. Ενώ την εκδήλωση προλογίζει η αγαπητή συνάδελφος και προϊσταμένη του Τμήματος Κοινωνικής Φροντίδας Έταξης Κοινότητας, κυρία Ευαγγελία Σαρακινάκη. Τα θέματα ή τα θεματικά πεδία τα οποία θα αναλυθούν, ποια είναι, κύριε Σαριδάκη? Γιατί, όπως είπα, σαν κοινωνικός λειτουργός έχετε και τη δική σας την εμπειρία για τις ανάγκες που καταγράφονται, για τα προβλήματα τα οποία καταγράφονται από τους ηλικιωμένους. Τα θεματικά πεδία, κυρία Δουλγεράκη, που θα αναλυθούν στην εκδήλωση αυτή αφορούν την προαγωγή υγεία στην τρίτη ηλικία και κατά πόσο είναι εφικτά τα επιτυχημένα γερατιά, την προσέγγιση ηλικιωμένων ασθενών με πολύ νοσηρότητα, την περιγραφή συμπτωματολογίας ηλικιωμένων ασθενών με γνωσιακές διαταραχές, την παρουσίαση στοιχείων που άπτονται στη ψυχική υγεία στην τρίτη ηλικία και της προστασίας αυτής, και ειδικώς για το άγχος και την κατάθλιψη στην τρίτη ηλικία. Επίσης, θα περιγραφεί ο ρόλος της Εκκλησίας, πολύ σημαντικό, και της πίστης για την καθημερινότητα των ηλικιωμένων και σε συνάφεια με έννοιες αλληλεγγύης και στήριξης, η συμβολή των κέντρων κοινωτικής φροντίδας στη διαμόρφωση συνθήκων υγιούς και ενεργού γύρασης, όπως και τα χαρακτηριστικά ενδοσυντροφικών σχέσεων στην τρίτη ηλικία και φαινομένων βίας στα ζευγάρια των ηλικιωμένων. Ποια από τα παραπάνω, κατά την δική σας την άποψη, και επικαλούμε πάντα την εμπειρία σας, έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον για τους ηλικιωμένους στο σήμερα, κύριε Σαριδάκη? Συνολικά είναι η προαγωγή υγείας στην τρίτη ηλικία. Μάλιστα. Η συζήτηση αφορά το σύνολο των ηλικιωμένων, δηλαδή όλους εμάς που σας ακούμε αυτή την ώρα και δεν ανήκουμε στο ΚΚΦΠΗ Μασταμπά, ή αποκλειστικά στους ωφελούμενους ηλικιωμένους? Η εκδήλωση είναι ανοιχτή, αφορά και τους ωφελούμενους του ΚΚΦΠΗ Μασταμπά και το προσωπικό του κέντρου, αλλά και κάθε ενδιαφερόμενο πολίτη που ενδιαφέρεται να συμμετέχει. Μάλιστα. Και φαντάζομαι και φροντιστές ηλικιωμένων, έτσι? Βέβαια, και συγγενείς ηλικιωμένων και φροντιστές ηλικιωμένων. Έτσι. Διότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα σε ό,τι έχει να κάνει με τους φροντιστές των ηλικιωμένων. Μονάδες που λειτουργούν, δεν λειτουργούν. Πληροφορίες που οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να έχουν για να μπορούν σωστά να συμπεριφερθούν, σωστά να περιθάλψουν τους ανθρώπους αυτούς, όχι μόνο την ώρα της αρρώστιας, αλλά αναφορικά και με την ψυχολογία τους, και νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο απ' όλα, δηλαδή οι φροντιστές οι ίδιοι να παρακολουθούν τέτοιου είδους εκδηλώσεις, έτσι για να μπορούν να ενημερώνονται για το πώς θα μπορούν να χειρίζονται όλα αυτά μέσα από τις θεματικές ενότητες που προαναφέρατε, κύριε Σαριδάκη. Κυρία Δουλγεράκη, χρειάζεται επίσης να σταθούμε σε κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν κάποιες έννοιες που μπορεί στο άκουσμα να είναι τυπικές, αλλά εν της πράγμασης έχουν ουσία και περιεχόμενο. Δηλαδή, τέτοιες είναι η αλληλοκατανόηση, η αλληλέγγυα στάση και συμπαράσταση, η ανθρώπινη ενσυναίσθηση, ο αμοιβαίος σεβασμός προς όλους και περισσότερο προς τους ηλικιωμένους, η κοινωνική δικαιοσύνη στις συνολικές εκφάνσεις της.
όλες αυτές τις έννοιες λοιπόν, αν καταφέρουμε να τις προάγουμε με τη συμπεριφορά μας και τη στάση ζωή μας, τότε και μόνο τότε θα είμαστε σε θέση να πούμε ότι ναι, είμαστε άνθρωποι και ως τέτοιοι άνθρωποι αγαπάμε, προσφέρουμε και φροντίζουμε τους ηλικιωμένους μας, τους δικούς μας ανθρώπους.